Γεια σας, είμαι η Μαρία και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Σήμερα θα κάνουμε ένα πανεύκολο project, πολύ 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 γρήγορο. Είναι ένα σουβεράκι, το οποίο πάντα μας περισσεύουν έτσι κάποια νήματα, τα οποία δεν ξέρουμε τι να κάνουμε, αλλά δεν θέλουμε και να τα πετάξουμε. Οπότε σας έχω τη λύση, θα φτιάξουμε σουβεράκια. Καλά, εννοείται ότι αν έχετε περισσότερο νήμα, μπορείτε να κάνετε και ένα σουπλά για το πιάτο σας στο τραπέζι, έτσι. Εγώ θα σας δείξω σε αυτό το μέγεθος με νήμα με πάχος 5 μιλιμήτερ. Εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι νήμα θέλετε, εντάξει, να μην είναι και τελείως λεπτό, δεν θα βγει ωραία δουλειά, θέλει να είναι λίγο πιο χοντρό. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Θα χρησιμοποιήσω βελονάκι νούμερο 8, λόγω του ότι έχω τόσο χοντρό νήμα. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με κάποιες αλυσίδες. Θα κάνουμε εδώ το κόμπο, τον αρχικό. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε να κάνουμε 11 αλυσίδες. Έχουμε κάνει λοιπόν 11 αλυσίδες. Θα μπούμε λοιπόν όχι στην 11η, στη 10η αλυσίδα και θα κάνουμε βουβό. Εδώ και θα κάνουμε ένα βουβό. Και στο επόμενο. Εδώ βουβό. Συνεχίζουμε λοιπόν την ίδια διαδικασία μέχρι το τέλος. Θα έχουμε δηλαδή 10 βουβά. Έχουμε λοιπόν 10 βουβά. Στον επόμενο γύρο κάνουμε μία αλυσίδα στον αέρα και γυρίζουμε το πλεκτό μας. Τώρα, στη συνέχεια τι θα κάνουμε. Όπως φαίνεται εδώ η αλυσίδα μας, το βουβό που έχουμε κάνει, θα μπούμε στην πίσω αλυσίδα. Δηλαδή θα μπαίνουμε εδώ ανάμεσα. Εδώ. Εδώ. Θα μπούμε δηλαδή ακριβώς εδώ. Όχι εδώ, θα μπούμε μέσα, δηλαδή στην πίσω θηλιά. Εδώ και θα κάνουμε βουβό. Στο επόμενο. Θα μπούμε εδώ μέσα. Θα πάρουμε αυτή τη θηλιά. Και συνεχίζουμε. Έχουμε φτάσει προς το τέλος. Το τελευταίο φαίνεται κάπως έτσι και μπαίνουμε κανονικά ενδιάμεσα, δηλαδή στην πίσω θηλιά. Εδώ. Έτσι, παίρνουμε νήμα και κάνουμε το βουβό μας. Έχουμε πάλι λοιπόν 10 βουβά στη σειρά. Κάνουμε μία αλυσίδα στον αέρα και γυρνάμε το πλεκτό. Ξαναβλέπουμε εδώ πέρα τις θηλιές μας και θα μπαίνουμε μέσα στη θηλιά. Δηλαδή στην πίσω θηλιά. Είναι εδώ ενδιάμεσα, όπου είναι η πίσω θηλιά. Και συνεχίζουμε να κάνουμε ακριβώς την ίδια διαδικασία, τα βουβά μας, θα έχουμε 10 βουβά μέχρι το τέλος και θα συνεχίσουμε το πλέξιμο μέχρι να φτάσουμε στο επιθυμητό μήκος που θέλουμε.
Λοιπόν, έχω ολοκληρώσει το σουβεράκι, έχω κάνει, από ό,τι θα δείτε εδώ, τις πλεξούδες, θα τις μετρήσουμε, είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Θα τελειώνει, μάλλον θα αρχίζει η άκρη του, είναι από τα αριστερά κάτω και τελειώνει δεξιά επάνω, έτσι. Έχω ήδη κόψει το νήμα. Επειδή θα με ρωτήσετε διαστάσεις, είναι περίπου 10 επί 10. Και αυτό που θα χρειαστούμε είναι μία βελόνα ραψίματος με μπετονιά. Και αυτό στην ουσία που θα κάνω είναι από την πίσω μεριά να καλύψω και να κρύψω την, το νήμα. Αφού έχω ασφαλίσει από την πίσω μεριά, έχω κόψει ήδη το ένα νήμα, κόβω και το άλλο, όχι πάρα πολύ κοντά, γιατί αυτό το νήμα είναι πολύ εστερικό και θα πρέπει λίγο να το κάψουμε. Λοιπόν, είναι έτοιμα τα σουβεράκια μας. Ήταν τόσο εύκολα και τόσο απλά να τα φτιάξουμε. Μέσα σε 10 λεπτάκια έχετε κάνει ένα σουβεράκι. Συνιστώ γενικότερα ένα χοντρό νήμα. Βλέπετε ότι είναι πολύ σταθερά σαν σουβεράκια. Ενώ με πιο λεπτά νήματα δεν θα γίνει τόσο ωραίο όσο με παχύ και στετό νήμα. Ελπίζω να σας άρεσε αυτή η εύκολη και γρήγορη ιδέα για τα σουβεράκια μας. Είπαμε, αν έχετε περισσότερο νήμα, θα χαρώ πολύ να δω ένα ωραίο σουπλά που θα διακοσμεί το τραπέζι σας. Αν σας άρεσε λοιπόν το βίντεο, μην ξεχάσετε να πατήσετε like, να κάνετε δωρεάν εγγραφή στο κανάλι μου και να πατήσετε το καμπανάκι ώστε να σας έρχονται ειδοποίησεις για καινούργια βίντεο. Μέχρι τότε, καλή συνέχεια και τα λέμε στο επόμενο!